νέα. Ποια νέα. Νερώνεις του κόσμου πώς. Έπεσε ένα πιπέρι κάτω. Δεν πειράζει, μπακάλια. Συγγνώμη. Κοίτα με τι φροντίδα το κάνει, είδες. Ενώ εσύ τα παίρνεις, τα πετάς μες στο πηγάρι και τέρμα. Βλέπεις να το έχει όλα αυτό έχει πάει. Θα το δώσω αυτόν σε αντίτυπο. Και σε περίπτωση που θέλει ο άλλος, μπορεί να το κάνει και με βούτυρο. Πολύ καλύτερη. Από την ήμουν θέλει. Εγώ το βούτυρο το έχω... Το έχετε πετάξει. Καλά Δεν κάνει. υπάρχει περίπτωση. Μόνο στα μακαρόνια λίγο γάλα στο βούτυρο βάζω. Σε όλα τα άλλα μαγειρεύω με λάδι. Να ανάσουμε από το φυτήρα, όχι έτσι. Όχι, όχι. Όχι, για εσάς αν θέλετε. Όχι, όχι. Κάνει θόρυβο. Όχι, κάνει θόρυβο. Ορίστε. Είναι πυρούνα. Πυρουνάκι να το δώσω. Να το γυρίσω εγώ που μ' αρέσει. Θέλεις? Ναι. Εμένα μου αρέσει να γυρίσω. Αλλά να, ξέρεις τι